Στη διάκριση των κανάλι. Λοιπόν, το βίντεο που θα δημιουργηθεί θα λέει λίγο στο Πανικολάου, γιατί το ανεβάσω από ένα άλλο κινητό. Λοιπόν, δεν είναι YouTube, αλλά συνήθως είναι ακόμα ένα δικό μου βιντεάκι. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για διάφορα πράγματα που έχουν γίνει τελευταία σε μένα. Πώς πέρασα τελευταία, ξέρω εγώ αυτές τις μέρες και πώς πέρασατε και εσείς με κάτι που γράψω στα σχόλια που δεν μπορείτε να μου πείτε. Και να μιλήσουμε και για ένα θεματάκι το οποίο θέλω να μοιραστώ μαζί σας, το οποίο το έχετε κάνει κάποιοι που βλέπετε. Λοιπόν, είχαμε 4-5 subscribers. Ναι. Και αφού είχα μπει, αν ήταν 4, δεν θυμάμαι πολύ καλά μου είχα 4-5. Πάντως είχαμε ένα unsubscribe. Και δεν ξέρω γιατί το κάνετε, δεν είναι ωραίο πάντως αυτό, να το ξέρετε. Λοιπόν, ναι, επειδή θέλω να γίνουμε φλόρος, δεν με νοιάζει αυτό, αλλά επειδή η Κική Λούπη και η Ρίτσα Ντίβα είναι η οικογενειακή μου, είναι η οικογένειά μου, ας πούμε, είναι και οι δύο ξαδέρφες μου. Το κάνετε και σε αυτό, δηλαδή η Ρίτσα Ντίβα είχε 2 unsubscribers και η Κική Λούπη είχε ένα unsubscribe. Λοιπόν, ακούστε, όταν βλέπετε ένα βίντεο και κάνετε subscribe, δεν πρέπει να το αλλάξετε, γιατί δεν γίνεται αυτό. Δηλαδή δεν είναι μέσα στη λογική, ξέρω εγώ, να κάνετε subscribe χωρίς λόγο. Αν θέλετε κάνετε subscribe, άμα δεν θέλετε δεν κάνετε τίποτα, άμα θέλετε κάνετε like, άμα θέλετε κάνετε dislike. Αν δεν κάνετε dislike, γιατί? Να μας γράψετε κάτω στα σχόλια τι δεν σας αρέσει και αν σας αρέσει δεν θα κάνω βίντεο για εσάς. Δεν θα κάνω για όλο τον κόσμο να μας βλέπει και να είναι haters. Αν θέλετε δεν το βλέπετε. Εγώ ας πούμε έτσι θα λύνω κάτι το οποίο δεν είναι ωραίο. Βασικά το κανάλι μου έχει πάει αρκετά καλά, θα λέω. Δεν έχω δημόσιο κανάλι, έχω δημόσια σελίδα στο Facebook. Δεν είναι κλειστό, να πατήσετε μόνο ένα like, αλλά επειδή κάνω εγώ τη σελίδα μου στο Facebook, αλλά θέλετε κάντε μου έτοιμα, σε κάποιες αποδεκτώσεις που δεν θα τα δεχτώ. Οπότε, ναι, λοιπόν, και πάμε να σας αφήσουμε το θέμα του unsubscribe και το dislike και πάμε σε αυτά που έχουν γίνει και θα γίνουν. Λοιπόν, είχε γενέθλια ο αδερφός μου, χρόνια του πολλά, πριν 2 μέρες. Περάσαμε ωραία θα έλεγα. Πήρα αρκετά πράγματα το καλοκαίρι. Αύριο θα πάμε για shopping, θα σας κάνω ένα haul. Οπότε αύριο, να το ξέρετε, να το περιμένετε, θα κάνουμε ένα haul. Γενικώς νομίζω ότι δεν είμαι ακριβώς σίγουρη, θα ρωτήσω κάποιους subscribers που, ας πούμε, κάποια κανάλια, Stardoll και άλλα, τα οποία έχουμε συζητήσει, αν μπορούμε να κάνουμε μαζί βίντεο, άμα είναι εδώ στη Ρόδο. Λοιπόν, πολλά κανάλια είναι στην Αθήνα, εγώ είμαι Ρόδο. Υπέροχα, λοιπόν, θέλω να πάω Αθήνα γιατί θα έρθει η Αριάννα Γκράντε δυστυχώς. Τι δυστυχώς? Γιατί δυστυχώς θα έρθει στην Αθήνα και δεν έχει κάνει χρόνο και η Αριάννα έχει έρθει στην Αθήνα. Δεν είναι μόνο αυτό. Και ναι, οπότε θέλω να σας πω επίσης ότι εδώ το κινητό μου έχει καεί. Ας πούμε τώρα που πατάω το κουμπάκι, δεν φαίνεται τίποτα, ορίστε, το πατάω. Μια που ακούμε το ζουπ που κάνει που δεν ακούγεται, έχει καεί η οθόνη και βλέπω μόνο στο σκοτάδι. Οπότε τώρα και έτσι ας πούμε να κάνω, δεν βλέπω τίποτα. Και ναι, οπότε έχω εγγύηση, θα πάω να αλλάξω κινητό. Είπαμε να φτιάξουμε, δεν είμαι ακριβώς σίγουρη, τέλος πάντων, ναι.
Δεν ξέρω άμα κάνω βίντεο από τη κάμερα της Κικίλουπη ή από τους όλους τα άλλα κανάλια. Λοιπόν, θέλω πάρα πολύ να συνεργαστώ με τη Stardoll, με τη Mandy Chris, θέλω, τώρα που είναι Αθήνα. Θέλω να συνεργαστώ με τη Γεωργία του, πολύ καλή. Θέλω να συνεργαστώ με ένα Stardoll κανάλι, το οποίο δεν είμαι ακριβώς σίγουρη πώς λέγεται, γιατί πώς θα το είδω σήμερα, επειδή είναι subscriber της Κικίλουπη, οπότε πήγα να τσεκάρω, να δω μήπως μπορούμε να σώσουμε το κανάλι μας στους συνδρομητές. Ναι. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Αυτά τα πραγματάκια που ήθελα να συζητήσουμε σήμερα ήταν μια γενική συζήτηση. Λοιπόν, όποτε βλέπετε τα βιντεάκια μου κάνετε subscribe και like και μου αφήσετε ό,τι σχόλιο και να είναι. Ό,τι σχόλιο είναι κακό, καλό, ευχάριστο, δυσάρεστο ή κάποιος άλλος που ξέρω εγώ που δεν θέλετε να το πείτε και έχετε λίγη μελαγχολία, τα πείτε σε μένα να το πω κάπως πιο στα ίσια. Λοιπόν, αυτά που μένει και σήμερα, οπότε πολλά φιλάκια!